Γεια σας. Σήμερα θα δούμε μετατροπέα ήχου από ψηφιακό σε αναλογικό. Για όσους ασχολούνται με προγράμματα και χρειάζονται να μετατρέψουν τον ήχο τους. Η είσοδος, το λαμπάκι του Power και μας δίνει δύο RCA, left, right. Τόσο απλά μετατρέπουμε έναν ψηφιακό ήχο σε αναλογικό και μπορούμε να κάνουμε τη δουλειά μας εύκολα, οικονομικά, δεν έχει κάτι άλλο βλέπω η συσκευασία μέσα, και ποιοτικά.